Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε να έρθει στα σπιτικά σας και στις ζωές σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Αυτά παθαίνει κανείς όταν δεν παίρνει ανάσα. Λοιπόν, στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούμε να λύσουμε προβλήματα. Κάνουμε μια πολύ ωραία παρεούλα και από εκεί και πέρα κρατάτε ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει από κάθε άνοιγμα. Τώρα, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Υπέροχα νέα που θα λάβει σύντομα και εύχομαι και ελπίζω για όλους σας να είναι πραγματικά υπέροχα. Θέλω να διευκρινίσω εδώ ότι βάζουμε ένα θέμα και κάνουμε ένα άνοιγμα. Δεν σημαίνει ότι οπωσδήποτε θα έχουμε και αποτέλεσμα, παιδιά. Λυπάμαι, δεν φτιάχνω τις κάρτες. Ό,τι μου λένε αυτό σας μεταφέρω. Όπως παραδείγματος χάρη, αν κάνω προσωπικό σε κάποιον από εσάς, τι έρχεται στη ζωή σας, στον ερωτικό τομέα. Αν δεν έρχεται κάτι στον παρόντα χρόνο και για ένα διάστημα, εγώ τι να κάνω από εκεί και πέρα. Κάρτες ανοίγουμε. Δεν είμαστε detective, ούτε κάνουμε μαθηματικά. Εντάξει, λοιπόν. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε μαύρη τουρμαλίνη, ροζ χαλαζία, πορτοκαλί ασβεστίτη. Και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως, να μην χάνουμε καθόλου χρόνο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, καλή και ευλογημένη εβδομάδα να έχετε και πάμε να δούμε τα υπέροχα νέα που θα λάβει σύντομα. Πρώτα βεβαίως εννοείται θα δούμε εσάς και ποια είναι τα νέα που θέλετε να μάθετε σύντομα. Μη μου πείτε εντάξει η απεικόνηση εδώ είναι απίστευτη με αυτά τα υπέροχα τριαντάφυλλα. Τι ωραία που ξεκινάμε. Ένα καινούριο ξεκίνημα βλέπω εδώ για εσάς. Και είναι πολύ πιθανό βέβαια αναφορικά με αυτό το καινούριο ξεκίνημα να περιμένετε θετικά νέα και όμορφες εκπλήξεις. Έχουμε έναν ακόλουθο πεντάκτηνο. Μπορεί να αναφέρεται σε οτιδήποτε αυτό το ξεκίνημα, έτσι. Μπορεί να αναφέρεται σε κάτι αισθηματικό, μπορεί να αναφέρεται σε κάτι επαγγελματικό, σε ένα χόμπι που θέλετε να ασχοληθείτε λίγο παραπάνω, σε οτιδήποτε. Ένα ταξίδι που μπορεί να θέλετε να κάνετε, οδικός κυρίως. Για να δούμε όμως, για να δούμε. Τι ωραία. Συνεχίζονται τα υπέροχά σας. Εδώ έχουμε μια βασίλισσα κούπα. Άρα νομίζω ότι η κατεύθυνση είναι προς το ερωτικό. Θα το δούμε βέβαια, θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες, δεν θα μείνουμε σε αυτές. Πολύ αγάπη παιδιά, πολύ αγάπη και πραγματική αγάπη, έτσι, βαθιά αγάπη, ώριμη αγάπη. Σε αγαπώ όπως είσαι, για αυτό που είσαι.
αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας εδώ είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Και εδώ έχουμε τον Άσο Μπαστούνι. Δυναμικές ενέργειες, ανεβήκαμε πολύ, γιατί βεβαίως τα μπαστούνια ενεργειακά είναι υψηλότερα και από τις κούπες και από τα πεντάκτηνα. Εδώ έχουμε πάλι ξεκίνημα, το οποίο μπορεί να είναι μία καταπληκτική ιδέα που θα σας έρθει, που μπορεί να σας είχε έρθει ήδη, έτσι. Κάτι πάρα πολύ όμορφο, δηλαδή και δυναμικό και δημιουργικό και όλα τα έχει, γιατί τα μπαστούνια θέλουν πάθος, παιδιά. Πάθος για τα πάντα στη ζωή τους. Για την εργασία τους, για τις φιλίες τους, για τα ερωτικά τους, για τα πάντα. Και εδώ λοιπόν με το συγκεκριμένο άσο, πραγματικά είναι σαν η σπίθα, που μάλλον το σπίρτο που βάζει φωτιά, και γίνεται χαμός μετά από δημιουργικότητα, και παρόλο που είναι άσος και δεν μπορεί να σας εξασφαλίσει έτσι πολύ μακροπρόθεσμα αποτελέσματα, παρόλα αυτά σας λέει ότι όποια ιδέα δημιουργική κι αν σας έχει έρθει, μπορείτε να την πραγματοποιήσετε. Και αυτό είναι μια πάρα πολύ σημαντική πληροφορία για όσες και όσους βεβαίως ταιριάζει αυτό. Και στα ερωτικά μπορεί να είναι έτσι, εννοείται, γιατί εδώ έχουμε αρσενική ενέργεια, άρα πηγαίνει πολύ, έχει ταυτιστεί η κάρτα πέραν των δημιουργικών ξεκινημάτων και με την ερωτική πράξη. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες έχετε, καταπληκτικές ενέργειες για να ξεκινήσετε την εβδομάδα σας. Μάλιστα. Βέβαια η αλήθεια είναι, παιδιά, ότι δεν έχω την ανταπόκριση που πιθανότατα θα ήθελα και θα θέλατε κι εσείς αναφορικά με τα ευχάριστα νέα. Δεν τα βλέπω προς το παρόν, όμως εννοείται θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες, έτσι, δεν θα σας αφήσω έτσι με τίποτα. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι έχουμε. Δεν ξέρω αν αυτό τελικά είναι ερωτικό όλο, παιδιά, από εκεί που περιμένετε δηλαδή τα ευχάριστα νέα. Μάλλον κατά εκεί με πάει, και δεν ξέρω και αν παρακολουθείτε κάποιον άνθρωπο ή αν είχατε μία σύγκρουση και μπορεί να ανταλλάξατε κάποια λόγια, ένας καυγάς, μια φασαρία. Επίσης, εδώ βλέπω την κάρτα η οποία δείχνει την δυσκολία που πιθανότατα να έχετε κάποιοι από εσάς να αποκοπείτε από καταστάσεις, από ανθρώπους, από συναισθήματα. Τα οικονομικά σούπερ και εδώ, έτσι, στα οικονομικά σας βλέπω εξαιρετικούς και εξαιρετικές. Έχουμε μία σελήνη όμως η οποία δυσκολεύει τα πράγματα, γιατί μπορεί να δηλώνει κάποιες ανασφάλειες, κάποιους φόβους, οι οποίοι να νιώθετε ότι σας παραλύουν. Γενικά υπάρχει μία αναστάτωση στο άνοιγμα εδώ. Δεν έχει πολύ καλή ροή, με την έννοια του ότι έχουμε ανακατεμένες ενέργειες, πολύ ανακατεμένες. Η πιο θετική κάρτα εδώ, μάλλον όχι, να μην είμαι άδικη, έχουμε 3 θετικότατες κάρτες. Έχουμε το αστέρι, που μπορεί να δηλώνει βεβαίως ότι δεν χάνετε την ελπίδα σας, ούτε την πίστη σας ότι κάτι πολύ όμορφο μπορεί να γίνει και να αλλάξει η κατάσταση, και ακολουθούν 2 υπέροχα εννιάρια. Τα 2 καλύτερα εννιάρια που έχουμε στην Ταρό είναι το 9 πεντάκτηνο και το 9 κούπα, τα οποία μιλούν για αυθονία, και εδώ επειδή είμαστε σε συνδυασμό, έχει να κάνει και με τα οικονομικά σας και με το συναίσθημα μέσα σας. Δηλαδή, επειδή είναι εννιάρια και συνδέονται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, φέρνουν πληρότητα, αλλά μπορεί και μοναχικότητα. Μπορεί κατ' επιλογή ή μοναξιά, έτσι. Να νιώθετε μοναξιά, να σας λείπει αυτός ο άνθρωπος, κάποιος άνθρωπος, και να θέλετε πάρα πολύ να
επιστρέψει στη ζωή σας και αυτά να είναι τα ευχάριστα νέα που περιμένετε. Πάντως έτσι κι αλλιώς, όπως σας είπα εδώ με αυτές τις δύο υπέροχες κάρτες, έχετε να περιμένετε ευχάριστα νέα και σε οικονομικά, και εδώ μπορεί να είναι φυσικά και σε οικονομικά γιατί είναι μια κάρτα αυθονίας, αλλά μπορεί και ένας φίλος από τα παλιά, μια φίλη, έτσι να σας πάρουν τηλέφωνο, να σας καλέσουν, να βγείτε, να πάτε μια βόλτα, να πείτε τα νέα σας. Είναι δύο κάρτες πάρα πολύ θετικές. Πάρα πολύ θετικές. Μπορεί να πάρετε χρήματα που σας χρωστούσαν. Μπορεί να... κάτι μπορεί να έχετε ένα σχέδιο επιχειρηματικό και να ξεκινήσετε να το βάζετε μπροστά. Για να δούμε εδώ την κυρία Λένορμαν, πολύ καιρό έχω να την χρησιμοποιήσω εδώ, να δούμε τι έχει να μας πει. Λοιπόν, εδώ βέβαια ανοίγοντας την πρώτη κάρτα με το, πώς το λένε αυτό τώρα, κόλλησε στο μυαλό μου παιδιά. Οκ, δεν πειράζει, με αυτό το δρεπάνι το θυμήθηκα, εντάξει, καλά πάω. Λοιπόν, είναι η κάρτα που λέει ότι ό,τι σπείρεις αυτό θα θερήσεις, όμως βλέπω ότι μάλλον έχετε σπείρει πολύ καλά, γιατί εδώ έχουμε μια καταπληκτική κάρτα, την αγαπώ πάρα πολύ αυτή την κάρτα, όλες τις κάρτες με τα λουλούδια από την κυρία Λένορμαν, και μου φαίνεται ότι τελικά θα έχετε και μια ευχάριστη είδηση από τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει, γιατί φαίνεται εδώ με την πηξίδα ότι θα βρεθεί ο τρόπος και όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Πάμε να το επιβεβαιώσουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Πώς μου ήρθε να ανοίξω και τα δύο? Οκ, δεν πειράζει. Κάποιος λόγος είναι. Για κάποιο λόγο έγινε αυτό. Λοιπόν, έχουμε δύο πάρα πολύ ωραίες κάρτες. Εδώ η κάρτα σας μιλά για ασφάλεια. Έτσι, την ασφάλεια που νιώθει ένας άνθρωπος όταν έχει τα απαραίτητα αγαθά προς το ζήν, και όχι μόνο, έτσι, εκεί είναι αυτή η ζεστασιά, γι' αυτό ακριβώς χρειάζεται, απεικονίζεται εδώ με μία φωτιά. Βλέπετε εκεί έχουν ανάψει τη φωτιά, την εστία όπως συνηθίζεται να λέγεται κιόλας στα αρχαία ελληνικά, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί το να νιώσετε, να έχετε κάποια ευχάριστα νέα που θα σας κάνουν να νιώσετε ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά, είναι καταπληκτικό και έρχεται πάρα πολύ ωραία και δένει εδώ και με τις υπόλοιπες ενέργειες. Λοιπόν, και η καρτούλα αυτή εδώ με την υπέροχη εδώ πάπια, κύκνος, τι είναι, τέλεια, σας λέει τα εξής. Κάντε ένα βήμα πίσω από κάτι που θέλετε να κάνετε, από ένα σχέδιο, από ένα στόχο, από μία σχέση, ακόμα και για πολύ λίγα λεπτά. Και χαλαρώστε λίγο πάνω σε όλο αυτό. Μήπως είστε πάρα πολύ αγχωμένες ή αγχωμένοι και θέλετε οπωσδήποτε να πάει αυτή η ιστορία ή όποια ιστορία καλά. Και ξέρετε, εκεί γίνεται ένα πολύ μεγάλο μπλοκάρισμα. Γι' αυτό η κάρτα σας λέει, κατεβάστε λίγο ταχύτητες, πάρτε βαθιές ανάσες, να είστε σταθεροί, να ακούτε την εσωτερική σας φωνή και πραγματικά να παίρνετε το χρόνο σας προκειμένου να μπορείτε να έχετε κατεύθυνση από μέσα σας, γιατί αυτό είναι που θα σας οδηγήσει πάρα πολύ σοφά. Εδώ λοιπόν έχετε μία κάρτα η οποία σας λέει ότι όταν στη ζωή βλέπετε ότι κάτι κάπως δεν σας εξελίσσεται έτσι όπως το θέλετε, θα πρέπει να κάνετε ένα βήμα πίσω και να το ξαναβλέπετε.
γιατί μπορεί πραγματικά να είναι το άγχος. Δεν το έχουμε αυτό ρε παιδιά πάντοτε. Δεν έχουμε ένα πολύ μεγάλο άγχος και θέλουμε οπωσδήποτε κάτι να γίνει και αγχωνόμαστε υπερβολικά γι' αυτό. Για τέτοιες περιπτώσεις μιλάει και είπαμε για οτιδήποτε, έτσι. Είτε επαγγελματικά, είτε προσωπικά, είτε ό,τι κι αν είναι. Και η τελική καρτούλα που είναι αυτή εδώ είναι καταπληκτική, όπως σας είπα. Δηλαδή κάνουμε ένα βήμα πίσω, παίρνουμε βαθιές ανάσες, τα ξαναβλέπουμε όλα, ακούμε το μέσα μας και μετά εδώ σας λέει η κάρτα ότι θα νιώσετε ασφάλεια, θα νιώσετε προστασία. Ό,τι κι αν συμβαίνει αυτή τη στιγμή στη ζωή σας, να ξέρετε ότι έχετε προστασία. Και αυτό είναι πολύ πολύ σπουδαίο. Γι' αυτό χαλαρώστε και αφεθείτε στη ροή. Γιατί πολλές φορές όταν αγχωνόμαστε και θέλουμε και καλά και ντε να γίνει κάτι την ώρα που εμείς το θέλουμε, εκεί παιδιά χαλάει όλο το θέμα, οπότε πρέπει να παίρνουμε ανάσες και να χαλαρώνουμε και όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Η καταληκτική σας κάρτα είναι υπέροχη, η πλειοψηφία των καρτών σας είναι πάρα πολύ θετικές, ναι, καλά το είπα, και εγώ θεωρώ ότι θα έχετε πολύ ευχάριστα νέα και από αισθηματικά, αλλά και από οικονομικά, παιδιά. Και με το καλό να ορίσουν στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, καλή και ευλογημένη εβδομάδα σας εύχομαι και πάμε να δούμε τα υπέροχα νέα που θα λάβεις σύντομα. Πρώτα να δούμε αναφορικά με εσάς βέβαια, τι νέα περιμένετε, σας βλέπω εδώ πολύ κουρασμένες, εξαντλημένους, κάτι παλεύετε πολύ καιρό, θέλετε να το ολοκληρώσετε, αλλά νιώθετε τόσο μεγάλη κόπωση που θέλετε να τα παρατήσετε, αλλά δεν τα παρατάτε. Όσες και όσοι αισθάνεστε έτσι, θέλω να ξέρετε ότι αφενός μπορεί να είστε σε μια μεταβατική περίοδο ζωής και αυτό βεβαίως είναι ένα δύσκολο στάδιο κάθε φορά που περνάμε από μια κατάσταση σε μια άλλη στη ζωή μας. Και επίσης εδώ η κάρτα μπορεί να δηλώνει ότι επαναλαμβάνετε συμπεριφορές. Και όταν επαναλαμβάνετε συμπεριφορές και περιμένετε το αντίθετο αποτέλεσμα, δυστυχώς αυτό δεν γίνεται. Θα πρέπει κάτι να αλλάξετε στη συμπεριφορά σας, θα πρέπει να κοιτάξετε μέσα σας και να δείτε μήπως μπορέσετε και αναγνωρίσετε όλη αυτή η ταλαιπωρία και η εξάντληση που μπορεί να νιώθετε, που οφείλεται, γιατί μπορεί να οφείλεται σε πληγές του παρελθόντος. Εάν αυτό το αναγνωρίσετε, είναι το πρώτο βήμα προς τη θεραπεία. Τέσσερα κούπα. Εδώ, με αυτό το ζωάκι, τι είναι, μυρμηγκοφάγος νομίζω είναι αυτό, παιδιά. Δεν τα ξέρω και τόσο πολύ καλά, πρέπει να διαβάσω και ζωολογία, έτσι. Λοιπόν, αυτό το ζωάκι εδώ, τι λέει, το βλέπετε εκεί και κρεμασμένο ανάποδα, δείχνει μια φάση ζωής που μπορεί τα πάντα να σας φταίνε, τα πάντα να σας ενοχλούν, δεν βρίσκεται χαρά σε τίποτα, αδιαφορείτε για ό,τι και αν βρίσκεται γύρω σας και βέβαια αν είστε εδώ, είναι πολύ λογικό να είστε και εδώ.
Μάλιστα, τι ωραία απεικόνηση έχει αυτή η κάρτα, αυτή η ταρό για την κάρτα του κόσμου, μία από τις δύο καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των ταρό. Τι υπέροχη απεικόνηση. Εκεί με τη μέλισσα και γύρω γύρω όλο γεμάτο λουλούδια ανθισμένα. Καταπληκτικό. Γιατί βέβαια ο κόσμος είναι η κάρτα που μιλά για την ολοκλήρωση. Η ολοκλήρωση βέβαια στη ζωή μας μπορεί να έρθει και πρέπει να γίνει βέβαια ούτως ή άλλως, γιατί είμαστε στο 9 και πρέπει να πάμε στο 10. Πρέπει να πάτε στο 10 για να κλείσετε κάποιον κύκλο ή κάτι που έχετε αναλάβει εν πάση περιπτώσει, το οποίο σας ταλαιπωρεί έτσι κι αλλιώς. Ο κύκλος λοιπόν μπορεί να κλείσει πάρα πολύ όμορφα, δηλαδή να ολοκληρώσετε μία εργασία και να πάρετε ακόμα και προαγωγή. Μπορεί όμως και ένα οριστικό κλείσιμο μιας περίοδου της ζωής σας. Θα δούμε. Θα δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, όντως έχετε έτσι έχετε λίγο ταλαιπώρια, η αλήθεια είναι, δεν θα σας πω ψέματα, όμως παρόλα αυτά πρέπει να βρείτε τη διάθεση, γιατί βλέπω εδώ και κούραση και εξάντληση και κάτι που ίσως γίνει ένα γεγονός ξαφνικό το οποίο θα σας ευνηδιάσει, αλλά παράλληλα θα σας αποκαλύψει και την αλήθεια. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και εδώ αυτή η καρτούλα σας καλεί να μην χάνετε το θάρρος σας, το κουράγιο σας, να νιώθετε μέσα σας ευγνωμοσύνη για τη ζωή και πίστη ότι θα έρθουν πάρα πολύ ωραία πράγματα και όντως, έτσι, μετά από μία ταλαιπωρία έρχεται κάτι, θα θριαμβεύσετε. Εδώ θα πάρετε κάποια νέα, τα οποία θα σας κάνουν να νιώσετε ήρωες και νικητές. Με αυτή την καταπληκτική εδώ κάρτα. Τώρα τι είναι αυτό που θα πετύχετε ακριβώς δεν μπορώ να το ξέρω προς το παρόν. Γιατί έχουμε, η κάρτα δηλαδή μπορεί να αναφέρεται και σε μια πολύ μεγάλη επιτυχία επαγγελματική, μπορεί να αναφέρεται και σε πρόσληψη και σε οτιδήποτε θα σας κάνει να έχετε αυτό το συναίσθημα του θριάμβου μέσα σας και μπορεί να είναι φυσικά και για τα ερωτικά. Εδώ έχουμε έναν υπότι πεντάκτηνο που δείχνει ότι ναι, θα γίνει αυτό το μπαμ, θα νιώσετε χαρά, θα νιώσετε θρίαμβο, θα νιώσετε ότι είστε πολύ πολύ ψηλά και μετά οι ενέργειες κάπως θα πέσουν γιατί εδώ υπάρχει ακόμα πολλή δουλειά, έτσι. Πετυχαίνουμε έναν στόχο αλλά τίποτα δεν τελειώνει. Η ζωή είναι ένας καθημερινός αγώνας. Και να είμαστε καλά να τον δίνουμε αυτόν τον αγώνα. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Συμφωνεί με αυτά που σας έχω πει. Να τα μας εδώ, να τα μας και τα δαχτυλίδια, μάλιστα. Παιδιά, και κάτι ερωτικό θα παίξει στη ζωή σας. Εντάξει, δεν θα σας πω τώρα πρώτα σιγά μου. Το θεωρώ λίγο υπερβολικό με αυτή την ταλαιπωρία, αν και καθόλου υπερβολικό με τη συγκεκριμένη κάρτα εδώ. Οκ, το αφήνουμε και αυτό ως ενδεχόμενο. Θέλω προσοχή όμως, γιατί εδώ έχω δύο κάρτες από την κυρία Λένορμαν, δεξιά και αριστερά, και στη μέση έχω το δαχτυλίδι, που θέλουν προσοχή. Δηλαδή, εδώ σας λέει με το μεγεθυντικό φακό να τα περνάτε όλα από το μικροσκόπιο. Συμπεριφορές, τα πάντα όλα. Εδώ έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, παιδιά. Το αναφέρω μήπως εδώ είναι μια καινούρια ή μια παλιότερη ερωτική ιστορία, έτσι. Και δεν ξέρω, μήπως εμφανιστεί ξανά αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας. Είναι ρίσκο πάντως. Έχουμε εδώ τα ζάρια. Γι' αυτό είναι πολύ, οι κάρτες συμβουλεύουν πολύ στοχευμένα εδώ, αναφορικά με το δαχτυλίδι. Προσέχετε τα πάντα κάτω από μικροσκόπιο και να εξετάσετε κάθε πιθανότητα ρίσκου.
Wow. Μα wow όμως. Πάρα πολύ ωραίες και οι δύο, παιδιά, είναι καταπληκτικές κάρτες. Αυτή την έχουμε ξανανοίξει, που είναι σαν πίνακα ζωγραφικής και αναφέρεται σε περιπέτειες και στην κίνηση. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή, και όχι μόνο αυτή τη στιγμή, γιατί όπως σας είπα, έχετε να περάσετε κάποιες δυσκολίες, αλλά μετά ανοίγουν τα πράγματα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και μας το επιβεβαιώνουν εδώ και οι δύο καρτούλες. Καινούριες περιπέτειες ανοίγονται μπροστά σας, όχι με την αρνητική έννοια, με την πολύ πολύ θετική έννοια. Και εδώ έχουμε το θεραπευτικό χάος, παιδιά. Βλέπετε αυτόν τον ανεμοστρόβιλο. Πραγματικά έρχεται κάτι πολύ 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 όμορφο στη ζωή σας, το οποίο θα είναι θεραπευτικό. Αν θυμάστε στην αρχή που είδαμε τις πρώτες ενέργειες, τη δική σας καρτούλα, που ήταν το 9 μπαστούνι, πραγματικά εκεί σας μίλησα για θεραπεία και το βρίσκω καταπληκτικό, γιατί ξεκινήσαμε το άνοιγμά σας και κλείνουμε με τη λέξη θεραπεία. Και αυτό λέει πάρα πολλά. Εδώ λοιπόν η κάρτα σας λέει ότι αυτή τη στιγμή μπορεί η ζωή σας να μοιάζει χαοτική, αλλά να ξέρετε ότι πάρα πολύ σύντομα όλα θα ξεκαθαρίσουν και θα νιώσετε πολύ έντονα αυτή την αίσθηση της θεραπείας. Πάρα πολύ έντονα, παιδιά. Σας λέει η κάρτα ότι είστε θεραπευτές και σας λέει επίσης ότι μπορεί να έρθει η στιγμή να δημιουργήσετε μία αναστάτωση στη ζωή σας. Γιατί να κάνετε δηλαδή μία συμπεριφορά που δεν την έχετε ξανακάνει. Γιατί όταν επαναλαμβάνουμε συμπεριφορές, και αυτά τα είπα και στην αρχή, λοιπόν, άρα καταλαβαίνετε ότι ανεβαίνει ενεργειακά το άνοιγμα και ενισχύονται αυτά που σας λέω. Όταν κάνουμε μία συγκεκριμένη συμπεριφορά, την ίδια, πολύ απλά δεν θα πάρουμε διαφορετικό αποτέλεσμα ποτέ. Εδώ λοιπόν με αυτό το υπέροχο δημιουργικό χάος, θεραπευτικό χάος, που έχει και πεταλουδίτσες πολλές και αυτό το υπέροχο πράσινο σμαραγδί, έχει πολύ πολύ ωραίες και πολύ πολύ θετικές ενέργειες. Άρα λοιπόν, για κάντε κάτι διαφορετικό. Μία προτροπή είναι, μία συμβουλή μάλλον είναι, μάθε να λες και όχι. Αν είστε οι άνθρωποι που λέτε ναι και καταπιέζετε διαρκώς τον εαυτό σας, μάθετε να λέτε και όχι. Όχι, δεν μπορώ, όχι, δεν θέλω, όχι, δεν μου αρέσει. Λοιπόν, οπότε, σίγουρα, σύμφωνα με τις κάρτες πάντα, θα έχετε νέα, έτσι, για κάτι που θα σας κάνει να νιώσετε ότι θριαμβεύετε. Αυτό, όπως σας είπα, μπορεί να αναφέρεται στα επαγγελματικά σας, αλλά όχι μόνο, και στα προσωπικά σας. Αν αναφέρετε στα προσωπικά σας, θέλω προσοχή, όπως ακριβώς σας τα είπα. Και εγώ σας εύχομαι μέσα από την ψυχή μου όλα τα θετικά και τα όμορφα, να ανοίξετε καινούριους δρόμους, έτσι λίγο ταράξετε τα νερά, όπως λέμε, γιατί μέσα από αυτή την αναγέννηση με έναν τρόπο θα έρθει και η θεραπεία σας. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, καλή και ευλογημένη εβδομάδα, με αγάπη, με υγεία, με χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Πάμε να δούμε τα υπέροχα νέα που θα λάβει σύντομα. Σε τι θα αφορούν?
Μάλιστα, εδώ έχουμε το 5 πεντάκτηνο από την ταρό των μανιταριών. Δεν ξέρω, είστε πάρα πολύ στρεσαρισμένοι, έχετε την αίσθηση ότι κάτι θα γίνει, σαν να χάσετε τη γη κάτω από τα πόδια σας. Έχει δύσκολες ενέργειες η καρτούλα, γενικά τα πεντάρια δείχνουν αβεβαιότητα, άγχος, ανασφάλεια κλπ. Απώλεια επίσης. Τώρα, αν αναφέρεται στα αισθηματικά, μιλά για σχέσεις που είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά, οικογενειακά, οτιδήποτε αποδεκτές. Βασίλισσα Κούπα, μάλιστα, πολύ συχνά μας κάνει την τιμή αυτή η συγκεκριμένη κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό και μπορεί να μας δηλώνει ότι πραγματικά αγαπάτε κάποιον άνθρωπο ή ότι γενικότερα είστε άνθρωποι της αγάπης. Γιατί? Γιατί όποιος αγαπά πραγματικά, με την κυριολεξία της λέξεως αγάπη, όχι αυτό που το λέμε, σ' αγαπάω και εντάξει, το πήρε ο αέρας. Εδώ έχουμε την αγάπη και την αποδοχή. Και αυτή είναι η ύψιστη μορφή αγάπης. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Δεν θέλω να αλλάξεις τίποτα. Οπότε, είναι πολύ πιθανό λοιπόν εσείς να νιώθετε αυτά τα συναισθήματα, αλλά ένας άνθρωπος που νιώθει αυτού του είδους την αγάπη, είναι αγάπη ολόκληρη ο ίδιος. Δηλαδή, δεν το νιώθει μόνο ερωτικά, το νιώθει για τα πάντα στη ζωή του. Καταρχάς είναι ευτυχισμένος γιατί και ευγνώμων γιατί είναι ζωντανός. Γιατί μπορεί να δίνει όλες αυτές τις μάχες που πρέπει να δίνουμε καθημερινά. Έχει πολλές προεκτάσεις η αγάπη, είναι τα πάντα στη συμπεριφορά μας. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα σας. Μάλιστα, σας απασχολεί κάποιος ή κάποια που δεν έχετε καμία επικοινωνία και επαφή? Είναι πολύ πιθανό, Ή εσείς είστε σε μία φάση ζωής που θέλετε να κάνετε κάτι, αλλά από την άλλη και λίγο πισωγυρίζετε και δεν ξέρετε τι να κάνετε. Ναι, μεν θέλετε να το κάνετε, από την άλλη όμως κάτι σας εμποδίζει, μπορεί και ενοχές ας πούμε, έτσι μας έχουν μεγαλώσει, ενοχικά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε, να δούμε παρακάτω, αν είστε σε μια φάση τέτοια που είστε ένα βήμα μπρος, δύο πίσω και προβληματισμένοι, δώστε χρόνο στον εαυτό σας. Και επίσης πάρα πολύ σημαντικό, εάν κάτι δεν λειτουργεί προς όφελός σας, μην επαναλαμβάνετε τις ίδιες συμπεριφορές περιμένοντας ότι θα πάρετε διαφορετικό αποτέλεσμα, γιατί πολύ απλά δεν θα το πάρετε αυτό το διαφορετικό αποτέλεσμα. Θα πρέπει να αλλάξετε εσείς καταρχάς τρόπο σκέψης και μετά περνάμε και στις πράξεις. 8 των ράβδων. Πολύ δυναμική κάρτα, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Λοιπόν, και είναι εδώ ένα καταπληκτικό μανιτάρι που μοιάζει με κοράλι και έτσι το λένε κιόλας, κόκκινο κοράλι. Έχουμε την κρίση, έχουμε τον υπότη σπαθί, έχουμε το 6 σπαθί, το 7 κούπα, πολύ ανακατεμένες ενέργειες και το 8 πεντάκτηνο. Μάλιστα, λοιπόν, πραγματικά όμως, παιδιά, δεν υπάρχει μία ροή, δηλαδή η πρώτη κάρτα που είδαμε η δική σας που αναφέρεται έτσι στο άγχος και χαοτική κάποιες φορές, μπορεί ενέργεια έχουν τα πεντάρια. Λοιπόν, όμως, εδώ η πρώτη κάρτα είναι πάρα πολύ δυναμική και πάρα πολύ θετική και μπορεί να σας δώσει έτσι ένα έναυσμα, την ενέργεια του ότι θα μπορείτε έτσι, οτιδήποτε στη ζωή σας δεν είναι χρήσιμο ή έχει κλείσει τον κύκλο του, να το κλείσετε. Βοηθάει πάρα πολύ αυτή η συγκεκριμένη κάρτα στο να φύγετε από στάσιμες ενέργειες του παρελθόντος. Βεβαίως εδώ είναι και η μοναδική κάρτα στην ταρό
η οποία μιλά για ταχύτητα, δηλαδή κάτι πάρα πολύ γρήγορα, θα έχετε κάποια νέα παιδιά. Εδώ είναι ξεκάθαρο και στην πλειοψηφία τα νέα αυτά είναι πάρα πολύ θετικά, να ξέρετε. Μπορεί να αφορούν κάποιο πρόσωπο που θα σας ζητήσει συγγνώμη και πιθανότατα μία δεύτερη ευκαιρία. Δεν είναι όμως μια εύκολη υπόθεση. Καθόλου εύκολη υπόθεση. Οπότε για να δούμε τι θα γίνει και τι κατεύθυνση θα σας δώσω κι εγώ. Μάλιστα, έχουμε εδώ τη μάσκα από την κυρία Λένορμαν, η οποία ήθελε οπωσδήποτε να εμφανιστεί η κάρτα, όπως είδατε, μια και δίπλωσε. Για να δούμε. Λοιπόν, κάτι ερωτικό είναι, επιβεβαιώνεται εδώ από την κυρία Λένορμαν. Δεν ξέρω αν ο άνθρωπος αυτός είναι όντως έντιμος απέναντί σας. Δεν ξέρω αν υπάρχει κι άλλο πρόσωπο στη ζωή του. Βεβαίως εδώ έχουμε μια πάρα πολύ θετική και δυνατή κάρτα από την κυρία Λένορμαν. Παρ' όλα αυτά δεν θα σας πω ακόμα προχωρήστε, έτσι, θέλω να το δούμε κι άλλο. Wow. Μα εντάξει, καταπληκτικές εδώ. Κοιτάξτε την κάρτα της αυθονίας. Μα δεν είναι υπέροχη? Να βρίσκεσαι μέσα σε ένα τέτοιο λιβάδι, ονειρεμένο. Και σας μιλάει για αυθονία και βεβαίως η αυθονία έχει να κάνει με τα πάντα στη ζωή μας. Δεν είναι μόνο οικονομική αυθονία, εννοείται ότι είναι σε συναίσθημα, ότι είναι στα πάντα όλα. Λοιπόν, και εδώ έχετε το κουράγιο, τη δύναμη. Έχω λοιπόν να σας πω τα εξής. Θεωρώ, μπορεί να είναι σαν προσωπικό για κάποιον από εσάς. Θεωρώ όμως ότι πάρα πολύ σύντομα, δηλαδή σήμερα, αύριο, μέσα στη βδομάδα, το πολύ, θα επικοινωνήσει μαζί σας κάποιος άνθρωπος που μπορεί να είχατε μία σχέση στο παρελθόν, έγιναν διάφορα, δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, μπορεί να μην έχετε και καμία επικοινωνία, καμία επαφή αρκετό διάστημα, φαίνεται όμως ότι εμφανίζεται, μπορεί να ζητήσει συγγνώμη και να ζητήσει επίσης μια δεύτερη ευκαιρία. Θέλω να είστε πολύ προσεκτικές και πολύ προσεκτικοί, γιατί είπαμε ότι μπορεί κάτι να κρύβεται πίσω από όλο αυτό. Τώρα το ξέρετε, νομίζω ότι σε ένα βαθμό ξέρετε ότι κάτι υπάρχει που είναι πολύ σημαντικό εμπόδιο. Οι κάρτες λοιπόν, οι δύο τελευταίες που ανοίξαμε, στέλνουν πολύ δυνατά μηνύματα και λένε ότι αν έχετε την υπομονή, την επιμονή και τη δύναμη, βέβαια, να μην λυγίσετε στις όποιες δυσκολίες, γιατί ακριβώς όπως εδώ απεικονίζονται τα βράχια τα οποία τα χτυπούν τα κύματα, αλλά δεν μπορούν να τα πειράξουν τα κύματα. Αν λοιπόν αντιδράσετε με αυτόν τον τρόπο στη ζωή σας και μείνετε στη δύναμή σας, έρχεται η αυθονία. Και φυσικά, εντάξει, αυτό είπαμε είναι έτσι το ανώτερο σημείο που μπορούμε να φτάσουμε, γιατί περιλαμβάνει, αναφέρεται μάλλον να το πω καλύτερα, στην αυθονία στα πάντα στη ζωή σας. Δεν είναι μόνο σε έναν τομέα, είναι σε όλους τους τομείς της ζωής σας. Αντιμετωπίστε λοιπόν τους φόβους σας, τους όποιους, και να θυμάστε ότι είστε δυνατοί και έχετε μέσα σας έναν πολύ μεγάλο πολεμιστή, έναν σπουδαίο πολεμιστή, και θα τα καταφέρετε όλα τέλεια. Και όχι μόνο, δηλαδή, εντάξει, πάντοτε έχει μεγάλη σημασία και το να υπάρχουν και οι συνθήκες. Φαίνεται εδώ με αυτή την καρτούλα ότι θα υπάρξουν και οι συνθήκες. Εδώ λοιπόν έτσι έχουμε, όπως είπαμε, αυτή την κάρτα που λέει ότι όλα ετοιμάζονται να ανθίσουν στη ζωή σας. Να είστε ανοιχτοί για να τα λάβετε. Αυθονία, ολοκλήρωση
καλά οικονομικά, και όλα αυτά έρχονται στη ζωή σας. Η ζωή θέλει να σας κάνει ένα πολύ σημαντικό δώρο. Χρήματα, μεγαλύτερη ενέργεια, χρόνο, αγάπη, όλα είναι μέσα. Οι ευκαιρίες είναι ατέλειωτες. Παρ' όλα αυτά πρέπει οπωσδήποτε να κινητοποιηθείτε αναφορικά με όποιο όνειρο μπορεί να έχετε στη ζωή σας, γιατί βεβαίως είναι κάτι που αναφέρεται σε όλες τις κάρτες, και στις ταρό και στις υπόλοιπες μαντικές κάρτες. Μην περιμένετε τίποτα να σας πέσει από το ταβάνι. Όποιο όνειρο έχετε πρέπει να το χτίζετε, πρέπει να το κυνηγάτε και να αφιερώνεστε ψυχήτε και σώματι. Προχωρήστε μπροστά, μην μένετε σε στάσιμες ενέργειες του παρελθόντος, και αυτή η κάρτα αποκαλύπτει ότι αυτή είναι μια πολύ πολύ σημαντική στιγμή ακόμα και για επενδύσεις να κάνετε. Όσα περισσότερα δίνετε με την καρδιά σας, και αυτό αναφέρεται στα πάντα παιδιά, και στο συναίσθημα και στα πάντα, δεν έχει να κάνει με οικονομικά, τόσο περισσότερα θα λάβετε. Να έχετε ευγνωμοσύνη και να είστε σίγουροι ότι μπαίνετε σε μία εποχή αυθονίας για οτιδήποτε αφορά τη ζωή σας. Δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε ωραιότερο άνοιγμα, παιδιά. Είμαι πολύ συγκινημένη. Σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου και θα περιμένω με πολύ χαρά και αγάπη να μου επιβεβαιώσετε όλα αυτά που σας είπα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.